Είμαι η Κατερίνα Προκοπίου και είμαι από την Κύπρο. Ασχολήθηκα με την κυανοτυπία εδώ και 10 χρόνια. Βρέθηκα να ασχολούμαι με αυτή την τεχνική, η οποία με έχει συναρπάσει από την πρώτη στιγμή. Πριν 10 χρόνια είχα ένα ξενώνα στη Λευκωσία, όπου ήρθε ως επισκέπτρια μια φωτογράφος, η Λίζ Νικόλ από την Αγγλία, η οποία ασχολείται με αυτή την τέχνη. Η Λίζ είχε επισκεφτεί την Κύπρο λόγω της πράσινης γραμμής. Υπάρχει μια γραμμή στο νησί μου που διαχωρίζει το νησί στα δύο εδώ και 60 χρόνια. Οπότε αυτό είναι ένα πολιτικό θέμα για το οποίο ήθελε να μιλήσει. Είδε στην περιοχή αυτή της διαχωριστικής γραμμής να υπάρχουν επιγραφές που να λένε απαγορεύεται η φωτογράφηση. Αλλά δεν έλεγε πουθενά απαγορεύεται η κυανοτυπία. Και η κυανοτυπία ως μια μορφή φωτογραφίας που αποτυπώνει το τι υπάρχει στη φύση, η Λίζ είχε πάρει τα στοιχεία της φύσης και τα αποτύπωσε πάνω στο χαρτί. Στο τέλος έκανε μια έκθεση όπου έβαλε το χάρτη της πόλης και εκεί που είναι αυτή η διαχωριστική γραμμή υπάρχει ένας μπλε ποταμός από τις κυανοτυπίες, συμβολίζοντας το μήνυμα αυτό της ένωσης της πόλης μας, του νησιού μας. Εμπνεύστηκα από την Λίζ, όχι μόνο για την τεχνική που χρησιμοποιούσε τα στοιχεία της φύσης και τον ήλιο για να κάνει αυτό το πράγμα, αλλά και για τον τρόπο που προωθούσε μηνύματα για ένα θέμα ειρήνης, για ένα θέμα πολιτικό, μέσω της τέχνης της. Και η κυανοτυπία είναι μια τεχνική, η πρώτη τεχνική φωτογραφίας, που ανακαλύφθηκε τον 19ο αιώνα στην Αγγλία από τον Τζον Χέρσον. Την τεχνική αυτή την πήρε η Άννα Άτκινς, μια βοτανολόγος, και έφτιαξε το πρώτο βιβλίο φωτογραφίες που έγινε ποτέ στον κόσμο. Γι' αυτό ιστορικά έχει μια σημασία σαν τεχνική. Η κυανοτυπία δουλεύει με το φως και τη σκιά. Δουλεύει με το φως του ήλιου, με το UV από το φως του ήλιου. Και εκεί που καλύπτεται μια επιφάνεια, δημιουργείται η σκιά και δημιουργείται ένα φωτόγραμμα. Γιατί είναι φωτοευαίσθητη η περιοχή που έχουμε απλώσει το χημικό της κυανοτυπίας. Το ίδιο δουλεύει και με τα films. Αυτό είναι ένα αρνητικό, οπότε μπορεί να αποτυπώσει στην εικόνα. Ετοιμάζω το emulsion μου χρησιμοποιώντας ίσα μέρη από ποτάσιουμ και αμμόνιουμ. Το ανακατεύω καλά και αρχίζω με ένα σφουγγάρι να ετοιμάσω την επιφάνεια μου. Και το τοποθετώ σε σκιερό μέρος. Όταν στεγνώσει, δημιουργώ τη σύνθεση που θέλω να κάνω, χρησιμοποιώντας films και στοιχεία από τη φύση. Αλλά όταν οι μέρες είναι ηλιόλουστες όπως αυτή, το πιο ωραίο πράγμα είναι να βγάλεις στον ήλιο την κυανοτυπία. Εδώ πρέπει να περιμένεις τουλάχιστον 4-5 λεπτά.
Εδώ περνάμε στο τελευταίο στάδιο της εμφάνισης της φωτογραφίας και εδώ σταματάει η όλη διαδικασία. Αυτά είναι καθαρό νερό και σιγά σιγά θα γίνει μπλε όπου ήταν εκτεθειμένο στο φως. Αυτή είναι η εμφάνιση και αφήνει πάντα μια έκπληξη, γιατί κάθε εικόνα είναι μοναδική. Αφήνει πάντα μια έκπληξη. Η εικόνα είναι μοναδική. Και σε καθαρό νερό μετά, πάλι νερό είναι αυτό. Voilà. Βρέθηκα στο Σαλέντο πριν 4 χρόνια και εδώ ανακάλυψα ένα καινούριο κόσμο. Εδώ ανακάλυψα ότι υπάρχει αυτή η περιοχή που λέγεται Γκρέτσια Σαλεντίνα. 4 χρόνια μετά, αυτό το καλοκαίρι, βρέθηκα στο Ζολίνο, όπου γνώρισα τα παιδιά του Εστέρνο Νότε, κάνοντας μαθήματα για τη γλώσσα. Μία φορά τη βδομάδα υπάρχει ένα μάζεμα με πολύ μεγάλη ανταπόκριση από τον κόσμο εδώ, που θέλει να ξανααναβιώσει αυτή τη γλώσσα γκρίκο που πάει να χαθεί. Με έχει κατενθουσιάσει η ιδέα να δουλέψουμε μαζί και δημιουργήσαμε στο τέλος αυτής της συνεργασίας ένα ημερολόγιο. Το ημερολόγιο ήταν μια ιδέα να σμίξουν αυτοί οι δύο κόσμοι της τέχνης, της κιανοτυπίας και της γλώσσας γκρίκο. Με σκοπό να μπει το ημερολόγιο σε όλα τα σπίτια, να είναι μια καθημερινή υπενθύμηση της γλώσσας. Στο ημερολόγιο υπάρχει ο συνδυασμός φωτογραφιών παλιών από το Σαλέντο μαζί με προϊόντα από το Σαλέντο και είναι μια αλληγορία, μια εικόνα αλληγορική μαζί με στίχους γραμμένους στη γλώσσα γκρίκο. Είναι μικρά στιχάκια τα οποία συνοδεύουν κάθε μήνα. Το αποτέλεσμα ήταν φανταστικό. Θα το δείτε κι εσείς. Thank you.